Το Χρήστο τον βλέπω. Χρήστο, πώς είμαστε εκεί? Καλά. Όλα καλά, τι? Όλα καλά, μπράβο. Όμως δεν βλέπω τον Ηλία. Πού είναι ο Ηλίας? Και εγώ δεν τον βλέπω τον Ηλία. Τον έψαχνα εδώ. Τον ψινάκι ψάχνω. Στον ουρανό τον έψαχνα, στη γη τον. Δεν τον βρήκα. Νάτος εκεί backstage, παιδιά. Τι ώρα είναι να το βγάλω το φιόγκο? Δεν το πιστεύω. Θα το βγάλω το φιόγκο να το δώσω στον Ηλία. Πάσα, κύριε Ψινάκη, αλλά είναι ραμμένο, δυστυχώς. Ναι, καλά, εγώ μην φοβάστε. Μου έχει μάθει ο Βαλεντίνο πως του βάζω τους βγάλω τους φιόγκους. Είστε πάρα πολύ όμορφοι. Πάρα πολύ όμορφοι. Έχει κάποια έκπληξη? Υπάρχει έκπληξη. Θα με πιάσουν ανομαλίες. Είστε πάρα πολύ όμορφοι. Ηλία μου, θες να έρθεις στην παρέα μας? Ναι, να κατέβω, με δυο. Έλα, σε παρακαλώ. Για γυρίστε 2 λεπτά, να τους βλέπουμε. Δεν μπορούν να τραγουδήσουν τα παιδιά, ρε κύριε Ψινάκη. Δεν μπορούν να αρθρώσουν ήδη. Σταμάτα, καλέ. Στα ψέματα το έκανε. Αμέσως εσύ να κάνεις εδώ θέμα. Αφού ήδη με έχουν ζαλίσει τόση ώρα, δεν το ακούς εσύ. Τα λέμε. Κατερίνα μου, συγγνώμη. Κάνουμε λίγη πλάκα εδώ να γελάσουν τα παιδιά.